επιβεβαίωση σήμερα και θα βρεθούν δύο οι οποίοι θα επιβεβαιώσουν το συγκεκριμένο ενδιαφέρον του κυρίου Τάδε, είναι από τότε. Θέλουμε σε κανένα 20 να ολοκληρώσουμε. Το βλέπετε αυτό. Όχι, μην εδώ. Πολλές λεπτομέρειες. Ερωτήσεις, να σας βρίσκουν το τηλέφωνο, είμαι mail. Από το πρόεδρο. Η κυρία Γαρδίκα από το θα ξεκινήσει από την επόμενη εβδομάδα. Δεν προλαβαίνω να κάνω τίποτα να σηκώσω το τηλέφωνο. Θα τους κάνει ταχύρυθμα σε δινάρια η κυρία Γαρδίκα. Τα πλημμύματα, Λοιπόν, σε οικοδομική άδεια με ΒΟΚ του 1973, σε διαμέρισμα αλφα-ορόφου, υπάρχει ορφοκτησία, υπήρχε τμήμα διαμόρφωτο, αλλά είχε συμπεριληφθεί στο συντελεστή δόμηση τη άδεια. Επειδή δεν έχω υπέρβαση συντελεστή, μπορώ να το τακτοποιήσω με αναλυτικό βάση του άρθρου 18 παράγραφος 5 αν συμφέρει οικονομικά. Εννοείται ότι μπορεί, γιατί ο χώρος αυτός της δεταλισσιακής είχε μετρήσει στο συντελεστή που κάνει τότε για δημοσιορόφωτο, οπότε ναι, σαφώς μπορεί. Αυθαίρετα που έχουν κατασκευαστεί σε ιδιοκτησίες που βρίσκονται σε ακραία σημεία εγκεκριμένου δημοτομικού, για τα οποία έχει εφαρμογή παράγραφος 2 του άρθρου 8 του 4067, δηλαδή είναι οικοδομήσιμες μόνο κατά το τμήμα του, στο οποίο έχει επιφάνεια που αντιστοιχεί στις ελάχιστες απαιτούμενες για το εμβατό και το πρόσωπο διαστάσεις αρπιότητας, οι οποίες προβλέπονται από τις πολεοδομικές διατάξεις που ισχύουν για το απέναντι οικοδομικό τετράγωνο. Οι ιδιοκτησίες αυτές οικοδομούνται μόνο κατά το παραπάνω τμήμα του σύμφωνα με τους όρους δόμησης που ισχύουν για το απέναντι οικοδομικό τετράγωνο. Στη δήλωση λέει αυθαιρέτου. Το αυθαίρετο θα δηλωθεί ως εντός σχεδίου οικισμού ή ως εκτός σχεδίου. Επιπλέον, αν υπάρχει και τμήμα αυθαιρέτου που βρίσκεται στο υπόλοιπο τμήμα της ιδιοκτησίας, όπου οικοδομείται σύμφωνα με τις διατάξεις για τη δόμηση εκτός σχεδίου, πόσες δηλώσεις κάνουν με την ιδιοκτησία. Το οικόπεδο είναι εκτός σχεδίου. Θεωρείται ως εκτός. Είναι εκτός και δεν είναι θέμα τμήμα εκτός και τμήμα εκτός. Είναι όλο εκτός και όλα υπολογίζονται σαν εκτός. Είναι λάθος στην καρτέλα ιδιοκτητών του ηλεκτρονικού συστήματος να εισάγουν τον επικαρπωτή του ακινήτου. Είναι ο ίδιος που εξουσιοδοτεί το μηχανικό, γιατί πραγματικοί ιδιοκτήτες είναι ανήλικα τέκνα. Άλλο ο επικαρπωτής και άλλο ο κηδεμόνας. Ο επικαρπωτής δεν είναι κύριος. Ο κηδεμόνας, σε περίπτωση ανηλίκων κυρίων, από άλλες διατάξεις θεωρώ ότι έχει το δικαίωμα. Αυθαίρετη επέκταση κατασκευή σε τμήμα υποδιάνοιξη δρόμου σε μη κυρωμένο σχέδιο πόλης που είναι στο στάδιο των ενστάσεων μπορεί να υπαρθεί στο 4178. Σε μη κυρωμένο σχέδιο πόλης, άρα δεν υπάρχει κοινόχρηστος χώρος. Άρα δεν υπάρχει απαγόρευση. Άρα υπάρχει. Σε νομίμως υφιστάμενο πρώτου 55 γίνανε εργασίες με άδεια μικρής κλίμακας και έγινε χρήση κρυωμάτων ενώ δεν προβλεπόταν στην άδεια. Για ρευματοδότηση πρέπει να γίνει νομιμοποίηση αυθαιρέτων εργασιών με προϋπολογισμό. Να περάσω στην επόμενη, μου επιτρέπετε. Οικοδομή χωρίς σύσταση οριζοντή ιδιοκτησίας με ισόγειο κατάστημα και κατοικία στον όροφο. Αυθαιρεσίες υπάρχουν και στο ισόγειο και στον όροφο. Άρα κάνω μία υπαγωγή για όλο. Χρειάζομαι δελτίο δομικής τροτότητας ή μελέτη στατικής επάρκειας λόγω καταστήματος. Έχουμε πει πως και υπολογίζεται επικρατούσα κρίση στην 3 του 2013 και αφαιρούμε κάποια και ότι προκύψει ως επικρατούσα κρίση. Ναι, εντάξει, Ελλάδα είναι κατοικία πάνω και αφαιρούμε το κλιμακοστάσιο και αφαιρούμε και τους διαδρόμους και τα λοιπά, μάλλον επικρατούσα να προκύψει κατοικία. Λέμε στο εγκύκλιο και είναι επικρατούσα. Λοιπόν, κάποιες υπερβάσεις μιας ιδιοκτησίας ανήκουν στην κατηγορία 1 και κάποιες στην κατηγορία 5. Δηλώνονται κανονικά σε μία δήλωση. Άλλο αριθμός των δηλώσεων και άλλο αριθμός των φύλων καταγραφής. Προφανώς.
Βεβαίως, υποχωρητήθηκε από λάθος ότι δεν υπάρχει αυθαιρεσία για μεταβίβαση διαμερίσματος, γονική παροχή, και συντάχθηκε το συμβόλαιο, ενώ υπήρχε παράβαση 5 τετραγωνικά, η οποία στον χρόνο ισχύως της βεβαίωσης τακτοποιήθηκε. Υπάρχει πρόβλημα? Δεν το ακούσαμε. Μπορεί με τον νόμο 41-78 να τακτοποιηθεί κτίσμα με οικοδομική άδεια εντός οικισμού στο οποίο υπάρχουν ανοίγματα σε τοίχο που βρίσκεται στο όριο με το βορειοκόπεδο, και πώς θα δηλωθούν? Σαν πολυδομική παράδοση με αναλυτικό εντός οικισμού? Αυτό είναι η μία ερώτησή του. Σαν πολυδομική παράδοση. Αλλά οι συγκεκριμένες παραβάσεις, τα ανοίγματα στα όρια, μπορεί να εξασφαλίσουν την απεμπλοκή της πολυοδομίας. Αλλά άμα ο άλλος τον πάει στο δικαστήριο, δεν νομίζω ότι θα αποκτήσει το παράδειγμα. Άλλο η εξασφάλιση της αναστολής επιβολής κυρώσεων πολυοδομικών, και άλλο ότι θα είναι η ιδιοκτησία καλύτερα. Μα έχουν ρυθμιστεί το συγκεκριμένο. Θα τραβάει και ο ίδιος ιδιοκτήτης στο γήπεδο όσο το γίνει. Εντός οικισμού υπάρχει δημοτικό γήπεδο ποδοσφαίρου, δημόσιο. Διαμόρφωση χλωροδάπητα και κτίνες καθώς και κάποια κτίρια. Χωρίς οικοδομική άδεια. Πώς θα δηλωθούν αυτά? Πρέπει να υπολογιστεί αναλυτικός προϋπολογισμός για τη διαμόρφωση του περιβάλλοντος χώρου? Άρθρο 16 δημοσίου ενδιαφέροντος, ότι λέει αθλητικές εγκαταστάσεις. Να μην τα ψάχνουμε. Δημοτικό δεν είναι? Όχι, ναι, είναι το δημοσίο. Αθλητικές εγκαταστάσεις και υποστηρικτικές σε αυτές κτηρίων της Γενικής Γραμματείας Αθλητισμού και των Νομπουδουδού που εποπτεύονται από αυτή. Ή το εγκαταστάσεις των ΟΤΑ, κλπ. Πάει στο 16. Αυτό το δημοτική δεν είναι, ναι. Μπορεί να ρυθμιστεί. Με τα δικαιολογικά που λέει το 16. Δεν έχει σχέδιο, γιατί λέει για υπολογισμό και τα λοιπά, δεν έχει παράπονο, δεν έχει ό,τι λέει το 16. Εάν επίσης υπάρχει μόνο το γήπεδο και κερκίδες και δεν υπάρχουν καθόλου κτίσματα, αποτελεί αυθαιρεσία ως διαμόρφωση περιβάλλοντος χώρου και πρέπει να θεωρηθεί πολυδομική παράβαση με αναλυτικό? Η επόμενη ερώτηση είναι αν υπάρχει μόνο γκαζόν, λέει, είναι αυθαιρεσία. Μα είναι δυνατόν. Προφανώς οι κερκίδες, αυτό είναι οικοδομικές εργασίες. Αυτό είναι κάτι που ρωτάνε συχνά. Σε περίπτωση ξεπαζωμένου υπογείου που έγινε ισόγειο, η υπέρβαση ύψους χρεώνεται στην επιφάνεια του υπογείου ή στην επιφάνεια του ψηλότερου όροφου? Το έχουμε αναλύσει πολύ ότι το ξεπαζωμένο υπόγειο δεν σημαίνει αυτόματα και υπέρβαση. Είναι κατά περίπτωση. Τελείως, δεν το ξαναπώ. Άλλο θέμα το τι χρυσή έχει. Μιλάμε για την υπέρβαση. Αν έχει χρυσή κατοικία, θα βάλει συντελεστή υπέρβαση της κόπησης και ποιοτικό αν είναι υπόγειο σε σχετικά με τη στάθμη. Δεν έγινε καταδοχή. Το ερώτημα είναι σαφές. Το υπόγειο αντί για ένα 20 ή για ένα 50 παλιά είναι ένα 70, ένα 80, 2-10. Και έχει αλλάξει, και έχει αλλάξει χρήση. Από κατοικία που είναι, το σπίτι, το πάντα, τη κοινωνική έχει μείνει κατοικία. Σημείο κακή από κατοικία. Είτε είναι υγιείο με εσωτερική σκάλα ή εξωτερικό. Τι βάζουμε, τι συντελεστή βάζουμε? Ξεκινάμε με ένα βασικό ερώτημα. Η στάθμη του δαπέδου του υπογείου σε σχέση με την αφετηρία μέτρηση του ύψους στην άδεια της αδείας, η στάθμη του δαπέδου του υπογείου έχει απόκληση. Αν δεν έχει απόκληση και είναι μόνο ξεπάζωμα, σας λέω υπάρχει μια στάθμη στο εγκεκριμένο σχέδιο. Υπάρχει μια στάθμη η οποία προσδιορίστηκε πάλι στο σχέδιο από μια αφετηρία μέτρηση του ύψους. Αυτή η στάθμη με τα σημερινά δεδομένα είναι στο ίδιο, είναι η ίδια στάθμη? Αν ναι και αφορά μόνο ξεπάζωμα, απαντήθηκε. Είναι υπόγειο με ποιοτικό συντελεστή. Υπόγειο με ποιοτικό συντελεστή και βάζουμε συντελεστή. Αν είναι κατοικία θα πάει και συντελεστή τόπος. Συντελεστή τόπος είναι κατοικία. Αν το δάπεδο
Μην βλέπουμε η αλλαγή χρήσης, μας μπλέκει από το 38-43. Αλλαγή χρήσης είχαμε στο 38-43 όλους αυτούς τους μηπέδρους και την αλλαγή χρήσης. Τώρα αλλαγή χρήσης έχουμε μόνο στις περιπτώσεις, όπως λέει στο παράδειγμα, στις περιπτώσεις που η κύρια χρήση που έχει γίνει τώρα σε σχέση με τις άδειες έχει πρόβλημα ως προς τα επιτρεπόμενα. Το παράδειγμα που λέει στην Αιγύπτιο, ένα κατάστημα 600 τετραγωνικά που γίνει κατοικία. Αν σε αυτό το οικόπεδο που έχει τα 600 το κατάστημα μπορούσε να γίνει κατοικία 200, λέω τα 200 πάει με αναλυτικό και 400 παίρνει αλλαγή χρήσης. Ή αν έχουμε μία, δεν ξέρω αν έχετε εσείς, στην Αθήνα έχουμε περιοχές οι οποίες επιτρέπουν κατάστημα σε περιορισμένο βαδό, 80 τετραγωνικά. Αν έχουμε ένα κατάστημα επεκταθεί και έχει γίνει 150 τετραγωνικά, το επιπλέον των 80 θα πάει στην τελεστή αλλαγή χρήσης. Ήταν πριν στην άλλη κατοικία, τώρα είναι κατάστημα, αλλά το συγκεκριμένη επιφάνεια απαγορεύεται. Δεν έχουμε δηλαδή την αλλαγή χρήσης του 38-43, είναι δύο περιπτώσεις μόνο η αλλαγή. Λοιπόν, κατά τη μεταφορά του 41, στο 41-78 δηλώσεων του 40-14 που έχει ολοκληρωθεί η υπαγωγή τους, πρέπει να συνταχθούν νέες υπεύθυνες δηλώσεις των ιδιοκτητών ή ισχύουν αυτές του 40-14. Επίσης και το 6-9 βάζουμε αυτό που μας είχαν δώσει οι ιδιοκτήτες για το 40-14. Ναι, η απάντηση όλα αυτά είναι ναι. Μάλλον ισχύουν ότι έχει δοθεί το 40-14. Δεν αλλάζει. Έτσι το είπαμε, θα γίνει η μεταφορά όλων των δηλώσεων του 40-14 θα έρθουν στο 41-78 με την υποβολή μιας αίτησης και της δήλωσης της κατηγορίας. Τίποτε άλλο. Τα υπόλοιπα στοιχεία που έχουν συμπεριληφθεί στο 40-14 τα ίδια ισχύουν και για το 41-78. Εν ολίγης δεν γίνεται αυτόματα ακόμα. Το πρόστιμο όμως δεν αλλάζει. Το είπαμε. Εκτός αν αλλάξουν τα τετραγωνικά. Live. Θα πει με παραβίαση δεν. Είναι σύμφωνα με την άδεια, το πράγμα δεν είναι. Η άδεια του δεν έχει. Δεν δίνεις βεβαίως, το τακτοποιείς και μετά. Με μετατόπιση. Σε ένα επικοινές κόπεδο, σε έναν οικισμό, που στο τοπογραφικό του είναι η άδεια του 92, ας πούμε, δεν έχουν μπει υψόμετρα. Πού αντιλαμβάνουμε, πώς αντιλαμβάνουμε πού ακριβώς βρίσκεται η στάθμη για να καταλάβω να είναι ξεπάζωμα, για να εγώ το έφτιαξα πάνω. Αυτό δεν μπορώ να το αντιληφθώ. Αν πηγαίνετε και βλέπετε ένα διόρροφο και δεν βλέπετε υπόγειο, είναι διόρροφο και δεν έχει υπόγειο. Δεν θα ψάξετε πολύ. Δεν θα ψάξετε πολύ. Έχετε μία άδεια που λέει υπόγειο και ισόγειο. Βλέπετε υπόγειο και ισόγειο. Όχι. Πώς βλέπετε αυτό, δεν ξέρετε αν η στάθμη του υπογείου είναι σύμφωνα με την άδεια. Έχω ένα διόρροφο με ένα υπόγειο. Πού αντιλαμβάνομαι εγώ από τη στιγμή που δεν υπάρχουν υψόμετρα, αν φτιάχτηκε σε αυτό το σημείο εξ αρχής ή αν η στάθμη του ήταν παρακάτω, αν δεν έχω υψόμετρα. Το μέση είναι τη κακιά ώρα. Μου λέτε ότι η άδειά σας αφορά υπόγειο και δύο ορόφους. Αυτό που βλέπετε τι είναι. Το δάπεδο του υπογείου, εφόσον βλέπετε ότι είναι ισόγειο, άρα δεν πάμε με την προσθέση. Πάμε υπέρβαση ορόφου. Δεν φαίνεται στις κακιάς όρους της άλλης στιγμής και το τοπογραφικό, δεν μπορώ να το καταλάβω. Έπρεπε να το καταλάβω γιατί... Και δεύτερη ερώτηση. Σε πολυκατοικία εδώ στο κέντρο της πόλης, στον 5ο όροφο, γκαστονιέρα 25 τετραγωνικά, δεν υπάρχουν σχέδια, δεν υπάρχει στέλεχος στην πολεοδομία. Το επιβεβαιώνω από τους αλφαβητικούς καταλόγους ότι υπάρχει αυτή η άδεια και το βλέπετε από τα συμβόλαια. Πάλι καλά. Λοιπόν, σας έχω μια ερώτηση γι' αυτό. Αναμένουμε καταγγελία η οποία και γίνεται, το βάζουμε στο 40-14 πριν ένα χρόνο.
Μπορώ ευτυχώς κάπως να βγάλω ένα συμπέρασμα γιατί έχω την οροφοκρισία, περίπου βλέπω τι κάνω. Έχω κάποιες διαφορές με το σχέδιο της συστάσεως, έχω κάποιες διαφορές στα μπαλκόνια και ένα στέγαστρο. Πώς θα φτιάξω εγώ σε 6 μήνες διάγραμμα κάλυψης? Από τη στιγμή που δεν μου δίνουν πρόσβαση, έχουν πάρει απόφαση στη Γενική Συνέλευση να μην κάνουν ανασύσταση, δεν θέλουν, οι ίδιοι που έκαναν καταγγελία, δεν μου δίνουν πρόσβαση, τι διάγραμμα κάλυψης θα φτιάξω εγώ σε 6 μήνες? Με δυσκολία. Και το περίγραμμα να μπορώ να δω. Πότε είναι? 1970. Δεν θα κάνει ανασύσταση. Θα θεωρήσει ότι όλο το διαμέρισμα είναι αυθαίρετο και θα βάλει με 500. Και θα βάλει μόνο την κάθε του θεωρήσει. Και αυτούς άλλους να κλαίνει. Μισό λεπτάκι, θα βάλω και 25 τετραγωνικά κόμματα. Ξέρετε ένα χαμηλό πρόστιμο, όμως του έχω πει του ανθρώπου πρόστιμο αυτή τη στιγμή. Γιατί μου είχατε απαντήσει ότι ό,τι βλέπω μπορώ να το βάλω, αλλά δεν θα του δώσω ποτέ βεβαίωση νομιμότητας. Ναι, αλλά μας είπες ότι η άδεια δεν το δίνει. Ναι. Το διαμέρισμα έχει φτιαχτεί το 1970 η πολυκατοικία, οι προσθήκες έχουν γίνει μετά το 2004. Αλλά δεν έχει στοιχεία για το διαμέρισμα ότι είναι νόμιμο. Έχω την άδεια. Ναι, για το διαμέρισμα δεν έχω, έχω όμως μία άδεια. Ναι, αλλά δεν. Από το σκαρίσμα, δηλαδή είναι τετράγωνο, 5x5, δεν είναι. Μπορείς να πεις ότι βάσει από το σκαρίσμα της άδειας ξέρω ότι αυτό το διαμέρισμα είναι νόμιμο. Όχι, δεν έχω την άδεια μόνο ως νούμερο, δεν έχω τίποτα άλλο. Όλο το διαμέρισμα το δηλώσω ως αυθαίρετο κατηγορία 1 με 500. Τι να το μοιράσει και να βάλει το 4, να βάλει 2 καρτέλες. Βάλει το αρχικό που θεωρεί ότι είναι με την άδεια πρώτη 70 και τις προσθήκες κατηγορία. Δεν θα υπάρξει πλέξιμο μετά με την ταυτότητα όταν γίνει ένα σύσταση του φακέλου. Εγώ δεν έχω καμία ευθύνη σε αυτό το πράγμα. Πού θα το δηλώσω όλο αυθαίρετο? Έχω δηλώσει και κάτι παραπάνω. Πρέπει να γυρίσουμε και αυτό. Σε μια οικοδομή χωρίς οριζόντες, έχω στο ισόγειο κατάστημα και στον πρώτον όροφο κατοικία. Κάνω μία ή 2 αιτήσεις. Είναι στον ίδιο ιδιοκτήτη. Και υπάρχουν στην κατηγορία 1 για την κατοικία. Αν είμαι... Το έχουμε πει στην κύκλιο 4. Στο 4067, νομίζω, άρθρο 4, παράγραφος 6, λέει πρόστιμο αυθαίρετης κατασκευής δεν επιβάλλεται εάν η άδεια είναι σε ισχύ και εφόσον γίνει αναθεώρηση της αδείας και δεν επηρεάζεται κάλυψη, δόμηση και περίγραμμα κτηρίου. Αν έχω εγώ ένα μπαλκόνι, πολύ περισσότερο από τις επόμενες διαστάσεις, μου επιβάλλουν πρόστιμο ή ένα τυχείο αντιστήριξης. Αυτό δεν νομιμοποιείται για να μπορείς να το νομιμοποιήσεις χωρίς πρόστιμο, προφανώς. Παρόλο που μπορώ να βγάλω άδεια νομιμοποίησης. Είπες με το 4067 ότι προβλέπεται αυτό. Άρα θεώρησε ότι μιλάνε για καινούργια υποδομή. Τι τον μπλέκεις το 4067 στη μέση? Μην τον μπλέκεις το 4067 στον νόμο των αυθαίρετων. Ισχύει. Μου επιβάλλουν πρόστιμο αν το μπαλκόνι μπορεί να νομιμοποιηθεί. Σου επιβάλλουν πρόστιμο σε οτιδήποτε δεν καλύπτεται από την άλλη. Δεν έχουμε το αν μπορεί. Με το οτιδήποτε δεν καλύπτεται από την άλλη. Δεν πρέπει να έχετε κάτι που πρέπει να έχει άλλο. Άδεια είναι σε ισχύ. Επειδή λέει πρόστιμο αυθαίρετης κατασκευής δεν επιβάλλεται εάν η άδεια είναι σε ισχύ. Το απαντάς μόλις σου. Αν η άδεια είναι σε ισχύ και μπορείς να την αναθεωρήσεις και να το νομιμοποιήσεις, τελειώνει. Το απαντάς. Δεν υπάρχει πρόστιμο. Πολύ ωραία. Ναι, όλα. Ωραία. Στα απτικές εγκαταστάσεις
θα είναι με 300 ευρώ εκεί πέρα που βάζουν τα πρόβατα και αυτά. Σε περίπτωση που έχει προσδοθεί οικονομική άδεια το 1966, αλλά πρόκειται για ανέγερση ημιορόφου υποδομής. Υπάρχουν σχέδια μέσα στο φάκελο της άδειας μόνο για τον πρώτο όροφο. Για το ισόγειο δεν υπάρχουν σχέδια. Αποπερατώθηκε το ισόγειο όμως. Εκείνη η εποχή ήταν από ό,τι έμαθα πολύ συχνά το φαινόμενο να βγάζουν άδειες ημιορόφου υποδομής, να δείχνουν μόνο του ορόφου τα σχέδια μέσα στην άδεια και το ισόγειο είναι κάτι σαν πιλωτή, ας πούμε, αλλά φαινόταν στις όψεις κλειστό με ανοίγματα κανονικά. Αλλά δεν προσμετράται, δεν φαίνονταν στους υπολογισμούς κάπου στην άδεια. Σε αυτή την περίπτωση, εγώ το ισόγειο λογικά πρέπει να το νομιμοποιήσω. Όμως, όμως αυτό που περατώθηκε, το ισόγειο που περατώθηκε το 1997 και δηλώνεται στο ε9 ως κατασκευής το 1997. Για τον όροφο δηλώνεται έτος κατασκευής το 1971 που περατώθηκε. Εφόσον λοιπόν εγώ το ισόγειο δεν φαίνεται στους υπολογισμούς να μετράται κάπου, δηλαδή στην δόξη δεν έχει προσμετρηθεί, άρα θα πρέπει να το νομιμοποιήσω. Θα το δηλώσω ως πρόεδρο 95 που έχει στοιχεία από το 97. Έχει μια άδεια το 70 και έχει και στοιχεία από τον ιδιοκτήτη ότι το έκανε το 97. Το 97 δεν μπορούσε να το κάνει την άδεια το 70. Άρα για να κάνει αποπεράτωση το 97 δεν έχει άδεια. Άρα αυτό που έκανε ότι δίκοψε το 97 δεν έχει άδεια. Άρα είναι αυτό που έκανε το 97. Έχει στοιχεία αν έχει μετρήσει το συλλογιστήριό του. Θα έπαιζε με το αν θα το βάλει με αναλυτικό ή αν θα το βάλει αρνητικά. Προφανώς μετρούσα. Λογικά προφανώς. Μόνο στον προϋπολογισμό δεν έφερα. Το σχεδιαστή έφερα. Στον βάρκα τι στοιχεία έχει. Υπάρχει αγορά μέσα στο σχέδιο μόλις πατρών. Υπάρχει αγορά το 1968. Το 1969 αγόρισε και το διπλανό οικόπεδο. Άρα έχουμε ένα ιδιοκτήτη σε δύο αυτοκινήσεις και ιδιοκτησίες που βλέπουν διαφέρει, βλέπουν και σε έναν δρόμο και στον άλλο στο σχέδιο πόλης. Έκτισε ένα οικοδόμημα, δύο αυτοκινήσεις, το ισόγειο αποκτήθηκε πρόσφατα και μέσα. Και στα δύο οικόπεδα. Είναι οικοδόμημα. Το πάτησε, ναι, και στα δύο οικόπεδα μου λένε διαβερός. Και διαβερός πάτησε. Το αλκάλιτος έγινε σε διαβερή θέση από το οικόπεδο, δηλαδή ο κάλιτος. Τον δρόμο και από την άλλη. Πήγε όμως ο ίδιος ιδιοκτήτης το 1987, από το 26, για δύο διαδοτικό συμβόλαιο και έδωσε στη μία κόρη το ένα οικόπεδο που είχε αγοράσει και στην άλλη το σπίτι που ήταν πάνω στο οικόπεδο και στον άλλη κόρη του έδωσε το άλλο οικόπεδο που είχε αγοράσει. Τα συμβόλαια με το απομόνο σπίτι και έδωσε αυτό το οικόπεδο. Όχι, μιλάμε το 1969 είναι η άδεια, 69 η άδεια και το 1986-87 πήγε και έκανε την ίδια μέρα, την ίδια ώρα, δηλαδή χρονικά διαδοτικά συμβόλαια και έδωσε το ένα οικόπεδο και το πάνω σπίτι στη μία κόρη και το άλλο οικόπεδο και το άλλο σπίτι στην άλλη κόρη. Τι γίνεται με αυτό? Σήμερα θεσία έχει νοητική κατάσταση που φέρνει το οργανισμό του ψυχολογικού. Και τι γίνεται? Για 3 παράγραφος του τρίγωνου. Αυτό είναι το μόνο. Όχι, λέει. Α, όχι, λέει, καλά.
Τι νοεί, δεν είναι σύμφωνα με την άδεια οικοδομή. Τα συμβόλαια αυτές. Τα συμβόλαια αυτές. Δεν φταίει η άδεια. Όχι. Περίμενε. Όλα μεταβιβαστήκαν όπως ήταν. Ήτανε δύο ξεχωριστά και μεταβιβαστήκαν δύο. Δεν κατάκουσε. Αυτά που είχε, αυτά μεταβίβασε. Απλώς είχε βγάλει μια άδεια σε ενιαίο και στα δύο, την οποία την υλοποίησε. Δεν βλέπω καμία αυθαιρεσία ούτε από εδώ ούτε από εκεί. Ενιαίο σκελετό, δεν είπε η άδεια. Ο σκελετός δεν είναι βάση της άδειας. Δεν υπάρχει 41. Ούτε αυτά είναι το κτίριο, ούτε αυτά είναι η κατάσταση. Δεν είναι κατάσταση. Στην ουσία, συμβολογράφοι συνάδελφοι όταν κάναμε τις πράξεις. Και αυτά και κάνανε αυτά που κάνανε. τι θέλει να κάνει και αυτό είναι το γύρο. Το θέμα είναι ότι μπορεί να προχωρήσει όπως να κάνει συμβόλαιο ξεχωριστά. Είναι θέμα νομικό και συμβολογράφου. Δεν είναι θέμα αφαιρέτου. Ο μηχανικός αυτός ότι είναι ο μηχανικός θα δώσει για το κτίριο στα δύο οικόπεδα. Δεν μπορεί να δώσει για λίγο κτίριο. Τι πώς θα γίνει. Ένα δεν είναι το κτίριο. Ένα μεταβάζει. Σε αυτή την άδεια η αλυσίδα υπάρχει με ρωτήσει τι αυθαιρεσία υπάρχει. Έχει κάνει ένα λεβιτοστάσιο στο μικρό κομματάκι του 25 τετραγωνικά, ένα υπόγειο στο ένα υπόγειο στο άλλο, όπως κάθε το λεβιτοστάσιο του αυτό δεν έχει να κάνει με την μεταβίβαση. Ισχύει το ίδιο. Λοιπόν, και να γίνει η δήλωση 41-98 για τους δύο χώρους που ανέφερε, πάλι υπάρχει το πρόβλημα το συμβολογραφικό και το νομικό. Αυτό το λύνουν άλλοι. Να κάνει να πληρώσει αυτά τα δύο υπόγεια με μία αίτηση με δύο. Αυτό είναι εκτός της αδείας. Αυτό είναι. Δεν τα θέλει να πει σαν υπόγεια. Αλλά βλέπω ότι η αποδότησή του είναι με τα 100 τετραγωνικά. Όχι. Ένα είναι απλά έχει φτιάξει το μισό και το άλλο μισό και το είχε αποδώσει. Και πάλι από το είναι και τα 100 τετραγωνικά. Βλέπουμε και πέρα. Είναι αγωνάδα. Πάει στην άδεια μόνο. Συμφωνούμε. Γιατί να κάνεις δύο και να κάνεις μία. Ο αριθμός των δηλώσεων είναι το πρόβλημά σου και δεν έχει σχέση με τον αριθμό των βεβαιώσεων. Μπορεί να κάνεις μία δήλωση και να δώσεις μετά 4 βεβαιώσεις. Όλους. Όχι, είναι πατέρα. Αφαιρεστικά το ποσοστό περίπου. Δεν έχουν 50-50 ας πούμε οι δύο. Μια αίτηση όλους.
δικαστήριο, στην παράσταση, για να μπορεί το παιδί να υπογράφει για όλα αυτά. Να υπογράφει πολύ ευχαριστώ. Έτσι, δεν είναι λίγο. Επειδή δεν είναι πολύ σε δικαστήριο που πρέπει να το παιδί, δεν είναι δικαστήριο. Είναι ανθρώπινο. Ο ψηλός κύριος είναι ευθύνη. Ναι, στην περίπτωση που είναι ανήλικο ο κηδεμόνας. Πρέπει να βγάλει δικαστήριο για να βγάλει την εικονή του κηδεμόνα. Πώς? Ο συμβολιογράφος επιμένει ότι πρέπει να γίνει δικαστήριο. Η λεγόμενη δικαστήρια θα έχει τις παράσεις και απλά να ξέρετε γιατί να το χωρίσουμε. Δεν ξέρω. Εσείς που λέτε πρέπει σε μια οικογένεια πρέπει να γίνει δικαστήριο για να βγει ο παπάς ότι είναι και... Δεν θέλει να πουλήσει τίποτα. Λέω. Ναι. Το δικαστήριο θα πει ότι είναι κηδεμόνας. Δεν μιλάμε για δικαιοπραξία τώρα. Μιλάμε. Ποιος έχει δικαίωμα να κάνει αίτηση. Αίτηση είναι ο κύριος, ο ψηλός κύριος. Δεν μπορεί γιατί είναι ανήλικος. Ο κηδεμόνας του είναι ο γονιός του. Γιατί ο κηδεμόνας του είναι ο γονιός του, δεν το πει το δικαστήριο ότι είναι ο γονιός του. Είναι ο γονιός του. Άρα μπορεί να κάνει την αίτηση ο γονιός του. Τώρα για περαιτέρω δικαιοπραξία. Να συσταθεί και γράφεται όμως εξωτερικό μέτωπο που είναι μέσα και μετά να γίνει αποποίηση. Όλα αυτά. Άλλο. Επομένως, άλλο είναι το θέμα της παροχής και άλλο είναι το θέμα της συμβολογικής πράξης. Άλλο η υπαγωγή και μετά αυτό που θέλει ο συμβολογράφος και την δικαιοπραξία. Αλλά δεν είναι κολλάει, δηλαδή το δικαστήριο δεν θέλει την υπαγωγή. Το θέλει και την δικαιοπραξία για να έχει δικαίωμα ο κηδεμόνας να κάνει την δικαιοπραξία που είχε. Όχι για την υπαγωγή, προχωράει. Για την υπαγωγή προχωράς και την βεβαίωση προχωράς. Από εκεί και πέρα, χορηγώντας τη βεβαίωση στον κηδεμόνα, δεν μπορεί μόνος του να κάνει συμβόλαιο εάν δεν κάνει το δικαστήριο. Εσύ έχεις τελειώσει. Πάνε λίγο ανάποδα, πρώτα να γίνει όλα αυτά και μετά εγώ. Πώς θα προσεχθεί για το συμβόλαιο και το συμβόλαιο. Την κάναμε τη συζήτηση. Είναι παρανοϊκό το δικαστήριο να πει ποιος είναι κηδεμόνας. Δεν λέει αυτό το δικαστήριο. Λέει ότι ο συγκεκριμένος κηδεμόνας έχει δικαίωμα να κάνει δικαιοπραξία. Αυτό δεν το χρειάζεται. Γιατί δεν λέει. Τελευταία ερώτηση. Έχει στήσει μάτσα στο όριο του κοπέλου του, το καράζι του και μια αποφή. Είναι μέσα στην ιδιοκτησία του, τακτοποιούνται. Σωστά. Αν θέλει να κάνει νομιμοποίηση ή αργότερα προσφύγει, αυτά κατοχυρώνονται με κάποιο τρόπο ή θα πρέπει να αντιμετωπιστούν για να γίνει νομιμοποίηση, γιατί δεν έχει λάβει του τρόπου. Δεν κατοχυρώνονται. Που είναι τα θέματα. Είναι στο όριο. Αλλά για να γίνει οικοδομήσιμο σήμερα πρέπει να παρακολουθήσει ένα μέτρο για το πρώτο τρόπο. Είπαμε η υπαγωγή ίσως αν δεν είναι το αναστέλει την πολύ κυρός ή μάλλον εξασφαλίζει την αναστολή της κυρός. Άρα ο υπαγόμενος έναντι της πολεοδομίας που θα το έβαζε το πρόστιμο είναι εξασφαλισμένος. Αν θα ήθελα να χτίσει θα το κάνει. Αλλιώς γιατί οικοδομησιμότητα. Δεν εξασφαλίζει την οικοδομησιμότητα. Όχι. Δεν είναι άνθρωπος που δεν είναι κύρια, αλλά είναι μοναδική
τα τετραγωνικά όμως τα Άρθρο 19. Στο 19 αναφέρεται και στο 17. Ναι, αλλά όχι για το συντελεστικές. Για τις θεραστικές ανάγκες. Τα υπόλοιπα ακίνητα για να σε περιορίσει. Στο τέλος του 19.3 λέει τις θεραστικές ανάγκες και την εφαρμογή του 17. Η άδεια από το 1979 για 400 μέτρα σε κάθε, το οποίο η υλικό οικονόμους είναι 700. Το 83 άλλαξε όμως τους πεστιζομίστους, λεγόταν μόνο 400. Το 90 έκανε αυτός άλλο κάθε 50 μέτρα. Όπως έστειλε σε κατηγορία, θα συγκρίνουμε τότε που η πρώτη άδεια βγήκε και είχε υπόλοιπο 400 μέτρα, γιατί αν τα συγκρίνουμε τότε είναι λιγότερο από 40%. Αν τα συγκρίνουμε με τον πρώτο κατασκευής. Γιατί δεν ξεκαθαρίζει αυτό? Για να βρούμε την κατηγορία να τα συγκρίνουμε με αυτό που μπορούσε να χτιστεί με την άλλη. Αυτό που μπορούσε να χτιστεί, όχι το επιτρεπόμενο, δεν έγινε άλλα. Με αυτό που μπορούσε να χτιστεί με την άλλη. Προφανώς έγινε μεταγενέστερο για να αναφέρω. Άσχετα. Η οικονομική άδεια είναι μία, δεν είναι η παλιά. Εάν υπάρχει μία άδεια για το ισόγειο, μία άδεια για τον πρώτο, μία άδεια για το δεύτερο, θα είναι άσχετο προφανώς. Με το άθροισμα όλο θα συγκρίνει στην αυθαιρεσία. Το λογικό είναι την τελευταία, διότι το διάγραμμα κάλυψης πιάνει όλα τα εξτάμενα. Ένα οικόπεδο σχεδίου, 4 στρέμματα. Είναι 5 διαφορετικοί ιδιοκτήτες. Έχει γίνει μια άδεια σύσταση με την οικονομική άδεια όταν βγήκε. Βγήκαν 5 ισόγεια καταστήματα με υπόγεια. 120 τετραγωνικά το καθένα, για να φτάσει στο 600 μέγιστο. Τώρα οι ιδιοκτήτες κάνανε διόρθωση οικονομές κατοικίες. Δεν εφαρμόστηκε δηλαδή ούτε το υπόγειο, ούτε το κατάστημα για να πάρει τα 600. Η εγκύκλειος 4 ξεκαθαρίζει πώς αντιμετωπίζουμε αυτές τις περιπτώσεις. Απλά στο συγκεκριμένο εντόπιο δεν έχει εφαρμοστεί τίποτα. Δηλαδή, ούτε πλάγιες αποστάσεις έχουν τηρηθεί σύμφωνα με την άδεια, ούτε το περίγραμμα σε ορισμένα από αυτά τα 5. Είναι κατηγορία 5 αυθαίρετα σίγουρα. Απλά έχει οικονομική άδεια, δεν έχει. Αυτή είναι η ερώτηση. Δεν έχει εφαρμοστεί, δηλαδή η οικονομική άδεια έχει εφαρμοστεί κατά πολύ λίγο. Το λέει το παράρτημα. Πότε θεωρούμε ότι έχει οικονομική άδεια. Το παράρτημα του νόμου. Δεν μπορώ να καταλάβω πότε. Πόσο ποσοστό πρέπει να έχει ξεφύγει η οικονομική άδεια. Δεν επιτρέπεται παρέκκληση από την οικονομική άδεια. Ένα κομμάτι από τα 5, κάποιες οικοδομές από όλες θα έχουν τηρήσει το περίγραμμά τους. Παραδείγματος χάρη δεν είναι και 5 πελάτες μου. Γι' αυτό είπα πριν ότι κάνουμε αποτύπωση στη στάμινη κατάσταση και βάζουμε την αποτύπωση πάνω στο διάγραμμα κάλυψη. Ό,τι το καλύπτει, το καλύπτει. Ό,τι το καλύπτει, είναι αυθαίρετο. Ό,τι το καλύπτει, ό,τι συμπίπτει, καλύπτεται από την άδεια. Ό,τι δεν συμπίπτει. Μερικά θα έχουν οικονομική άδεια και μερικά θα έχουν. Στην περίπτωση που συμπίπτει έστω και ένα κτίριο, έχει οικονομική άδεια στο κόμμα. Αν ένα κτίριο ή το περίγραμμά του ισχύει, θεωρείται πλέον ότι υπάρχει οικονομική άδεια. Λοιπόν, τι γίνεται επίσης σε περίπτωση καταφερόντων προστήμων του 4014, που τώρα είτε έχει μειωθεί κάπου στο πρόστιμο, είτε κατά παράληψή μας, ή λάθος του μηχανικού ή λάθος των τετραγωνικών, προκύπτει διαφορά προστίμου και είναι προς όφελος του πελάτη. Σύμφωνα με τον νόμο 4178, μπορεί μετά την κατάθεση των σχεδίων μπορεί να επιστραφούν τα χρήματα του πελάτη. Αυτό ισχύει. Θα βγει υπουργική απόφαση, είπαμε και προβλέπεται, αλλά δεν έχει ακόμη υπουργική απόφαση. Και τελευταία ερώτηση, ρώτησε ο συνάδελφος, ένας συνάδελφος μου πριν,
για μια σοφίτα που δεν έχει καθόλου οικοδομική άδεια. Έχει οικοδομική άδεια μάλλον, αλλά δεν υπάρχουν χαρτί στελέχη που έχουν τα πάντα. Αρνείται η Συνέλευση Πολυτεχνικής να γίνει αναστήση του Βαγγέλου. Είναι πρώτο 75 με 70 άδεια και απαντήσατε ότι αφού είναι πρώτο 75, ένα 500 ούτε διαγραμματάληψε τίποτα. Όμως, τμήμα, η σοφίτα αυτή είναι 30 τετραγωνικά τέλος πάντων, ο όροφος αυτός. Τα 20 είναι νόμιμα. Τα 20 είναι νόμιμα και αποδεικνύει. Δεν το ξέρεις ότι τα 20 είναι νόμιμα. Δεν το ξέρεις από το Δεν είναι νόμιμα. Ήθελα να πω τα 20, μπορούμε να αποδείξουμε ότι είναι πρώτο 75 από τη σύσταση. Γιατί στη σύσταση υπάρχουν. Δεν είναι νόμιμα, θα πούνε αυτά είναι πρώτο 75. Απλά τα άλλα 10 και ορισμένες παραβάσεις όπως κάποιες περιόδους κτλ. Γίνανε μετά το 2004. Τι κάνουν. Μέσα στη σοφίτα όλα αυτά. Με μπέρδεψε. Απλά δεν έχει πολλούς πυκνοβολή, έχει 10 τετραγωνικά μέσα στο προκύπτο του εξώσου, στο ιδιωτικό στερεόαστρο με το νέο, είναι μετά το 4. Μα μετά τα 10 δεν πρέπει να φτιάξω διάγραμμα κάλυψη. Τι διάγραμμα κάλυψη θα φτιάξω. 10 τετραγωνικά, 10 πόδια, 10 όχι 10 πόδια, 10 μέσα, 2 τετραγωνικά μέτρα. Ναι, θέτωσε το εκεί που ανακυκλώνει το ξύλο, το θέτωσε τον έναν τύπο, 50 πόδους όλους τον μήκο. Και έφτιαξε κάποια τετραγωνικά μετά το 4. Αλλά έχουν μάθει τα πάντα. Τι διάγραμμα κάλυψη και πρώτα. Ναι, αρνούνται όλη η πολυκατοικία, αρνείται να δώσει κόσμο. Ο νόμος 4014 είναι νόμος αναστολής προστήμων και εφόσον εγώ η κατηγορία άδειο, εγώ τώρα πρέπει να τον βάλω για να τον σώσω. Εγώ μετά πρέπει να σώσω την κατηγορία να πάω στο χαρτί. Δεν πάει η κατηγορία. Τι σχέση έχει το ένα με το άλλο. Τι διάγραμμα κάλυψης εγώ για να τον σώσω την καταγγελία, πρέπει να πω στον νόμο. Μισό λεπτό, καταρχάς, μπορείς να την κάνεις την παολή. Την παολή, εφόσον το βάλω τα σχέδια, μπορώ, ο νόμος αυτό είναι νόμος αναστολής μην είναι ποτέ βεβαίωση, νομώντας, αλλά πάνω, τον έβαλα. 10 τετραγωνικά δεν έχεις πέρα. 3, όσο. Δεν έχεις πόσα δεν έχεις. Ωραία. Γιατί δεν την έχεις παολή. Τι κάνω εγώ την παολή, την έκανε την παολή. Δεν ξέρω τι παίζει με το ύψος, στο διάγραμμα κάλυψης, τι να φτιάξω σε ύψος. Δεν θέλω την παολή. Εντάξει, βάζω και τα 25 ένα μετακοσάρικο, που δεν θέλω την ανάγκη, μπορώ να βάλω ό,τι βλέπω. Αλλά τι διάγραμμα κάλυψης θα φτιάξω σε ύψος, πώς θα τον σώσω τώρα την καταγγελία και σε 6 μήνες εγώ θα βάλω διάγραμμα μέσα. Είναι σύσταση στο η αδυναμία του διαγράμματος κάλυψης έχει να κάνει με το ότι δεν σε αφήνουν να πεις, δεν μπορείς να το δεις. Δεν μπορείς να μετρήσεις το οικόπεδο, δεν μπορείς να μετρήσεις. Δεν μου δίνει πρόσβαση και επίσης δεν ξέρω εγώ τώρα σε μια ανασύσταση που μπορεί να γίνει μετά, αν το έχεις υποδείξει λίγο παρακάτω, δεν μου δίνει πρόσβαση, μου απαγορεύει την πρόσβαση. Αλλά εγώ σε 6 μήνες πρέπει να φτιάξω διάγραμμα κάλυψης. Σήμερα πρέπει να το σώσω και σε 6 μήνες πρέπει να φτιάξω διάγραμμα κάλυψης. Θέλω να πω το διάγραμμα κάλυψης κάνεις στο οικόπεδο, παίρνεις τους όρους δόμους από την πρωτομία που ήσχαν τότε. Κάνεις θεωρητικά τι θα μπορούσε να βγάλει άδεια τότε. Πώς θα φτιάξει άλλο που οι όροι όπως ήταν τότε. Θεωρητικά. Καταλαβαίνεις ότι οποιαδήποτε νομοθεσία είναι αδύνατο να καλύψει όλα αυτά εδώ τα πράγματα. Όχι 500 κύλους να βγάλουμε. Όσα και να βγάλουμε, τόσο να το υποστηρίξουμε, δεν γίνεται να καλύψουμε όλες αυτές τις περιπτώσεις. Και γι' αυτό μην αδικούμε κανέναν. Θέλω να κάνω μια πρόταση. Εάν στο πιστεύω ότι έχετε καλυφθεί. Συγγνώμη λίγο, συγγνώμη. Τώρα δεν το είχα πάρει. Λέει στο άρθρο 11, το άρθρο 11, στην παράγραφο 6β, στην 6α λέει στην περίπτωση που υπάρχει οικοδομική άδεια. Στην 6β λέει στις περιπτώσεις που δεν έχει εκδοθεί οποιαδήποτε οικοδομική άδεια ή αυτή δεν είναι δυνατόν να διαπραχθεί επί συνάπτωση.
τοπογραφικό διάγραμμα από την παράγραφο 1 γάμα το άρθρο 3 και για αν είναι μεγάλο δεν μπορεί να γίνει αποτύπωση, μπορεί να γίνει και μέρος της ιδιοκτησίας. 2. Κάλυψη της αυθαίρετης κατασκευής του χώρου και το μη, δεν έχει διάγραμμα κάνει. Όταν δεν έχει άδεια. Ή δεν μπορεί να ανεβρεθεί. Δεν έχει μόνο κάτωψη, το μη. Καλά, γιατί δεν πας με την συγκεκριμένη διάταξη μόνο της ιδιοκτησίας του κάτωψη και το μη. Γιατί δεν πας. Μόνο της ιδιοκτησίας. Δεν εννοεί αυτό να υπάρχει, εννοεί να υπάρχει όλος ο φάκελος της άλλης. Να υπάρχει ο φάκελος. Παρακαλώ λίγο συγχύρα. Έχω μια νέα υποδομή χωρίς άδεια. Να είμαστε και την άλλη Παρασκευή. Βέβαια κι άλλο βέβαια. Να κάνουμε κάποια ώρα αυθαίρετα πάλι. Έχω μια νέα υποδομή χωρίς άδεια. Από τα συμβόλαια αποδεικνύεται η παλαιότητα της υποδομής. Κάτι το μπαλκόνι, έτσι το μύθο που έχω την αποθήκη εδώ, την οποία όμως δεν ξέρω σε τι κατηγορία να βάλω και τι χρονολογία να βάλω για κατασκευή δηλαδή. Ναι, μετά πρώτη 4, άμα δεν κατάλαβε. Δεύτερη ερώτηση. Είμαι σε μια διόρυτη κατοικία, στο ισόγειο μου έχουμε τετραγωνικά, δεν έχει άδεια. Ο ιδιοκτήτης είναι πολύτεχνο. Το κόμμα δεν είναι μια υποδομήσιμο. Έχω μια σοφίτα, η οποία δεν είναι κατοικήσιμη, είναι αποτελικός χώρος. Το ύψος είναι 1,70. Λέω το 10 τετραγωνικά, αυτή ισχύει η έκπτωση 50%. Δεν συμφωνείτε αυτό. Δεν υπάρχει χώρο στη σοφίτα. Αυτό λέω, είναι στέγη, δεν είναι σοφίτα. Είναι στέγη, δεν είναι σοφίτα. Όλες τις στέγες έχουν χώρο. Δεν είναι σοφίτα. Η σοφίτα είναι κάτι που το χρησιμοποιεί. Είναι σοφίτα. Είναι. Μου ανεβαίνει ο άνθρωπος και αποθηκεύει πράγματα. Ναι, το ερώτημα ποιο είναι. Και το κάτω αυθαίρετο είναι και η στέγη αυθαίρετο. Είναι αυθαίρετο. Η ερώτησή μου είναι αν παίρνει στο 50% έκπτωση, επειδή είναι πολύ τεχνό. Δηλαδή, είμαι από πάω 70 και 10 που μου πάει 89. Δηλαδή, ισχύει για το πολιτικό χώρο. Καταρχάς, μισό λεπτό. Ισχύει ο ομοιωτικός συντελεστής το 0,50. Δεν λέει στον πρόσωπο, στον υπολογίζει και τον παράδειγμα. Μετά, επειδή είναι πολύτεχνος, έχει την έκπτωση του 50%. Ναι, όσο άλλος δεν Οι πολίτες λέει για την υπαγωγή στο άρθρο 8 του της κύριας κατοικίας τους καταβάλουν ποσοστό 20% στο ενιαίο ειδικού προστίμου όπως υπολογίζεται σύμφωνα με το παράδειγμα. Πρώτα θα υπολογίσει το πρόστιμο και μετά θα βάλει στο 20%. Πρώτα θα υπολογίσει το πρόστιμο όλων των αυθαίρετων κατασκευών και μετά θα πληρώσει το 20% του προστίμου που θα πει. Το υπολογίσει κανονικά σαν να μην είναι πολύτεχνος. Θα το υπολογίσει κανονικά σαν να μην είναι πολύτεχνος και αφού ολοκληρώσει την λειτουργία. Διαφορετικά φύλλα καταγραφής. Μιλάμε για αυθαίρετος είναι υπέρτερος. Τι να βάλετε, γιατί να βάλετε τετραγωνικά. Γιατί να τους βάλετε τετραγωνικά για να κλείσουν στο μέλλον. Όχι. Και έχω κάνει μια σωστή.
κάνει μια τεχνική δήλωση κλπ. Αν μέσα από το ρωτήσει, δεν φανούν. Δεν φανούν. Είναι σε σημείο μετέπειτα και υπάρχει. Δεν φανούν. Όχι, εννοώ θα... Είπαμε κάτι. Πληρώσει η πρόσωπο, έτσι. Δεν έχει σημασία. Για το καταλάβει και αυτό. Δεν το είπαμε εγώ, έτσι. Λοιπόν, αυτά το είπαμε. Είπαμε ότι το πολύ σε ένα εξάμηνο όλοι οι χάρτες που έχει το σύστημα για τον εντοπισμό θα είναι με εικόνες του 2011. Άρα, όταν κάτι αποδειχθεί ότι δεν είχε κατασκευαστεί μέχρι τον Ιούλιο του 2011, δεν θα είναι αποδεκτή η δήλωση. Ξέρετε όμως, έχει γίνει ήδη η υπαγωγή του. Λοιπόν, έχει πληρώσει πρόστιμο, εγώ δεν το πελάω. Εξήγησα ότι όχι, θα είναι αμήλικτο όντως, οι αμήλικτες οι ποινές, στην περίπτωση που είναι νέα η δήλωση και είναι του 41-78 νέα δήλωση. Νέα υπαγωγή για κλείσμα μετά. Αυτό όμως δεν σημαίνει ότι δεν σημαίνει ότι δεν θα κυρωθεί και δήλωση 40-14. Άλλο όμως για τις ευθύνες. Το ίδιο το οποίο έχει κρυφτεί στο πρωτόκολλο κατεδάφιση, έχει βγει ανακατασκευή και δάνειο συνόπλου. Καθυστέρηση τόσα χρόνια και δεν καταλαβαίνει ποτέ το πάνω. Μπορεί να υπαρθεί το παλιό σύνταξη του νόμου. Γιατί ήταν αυθαίρετο. Έπρεπε να έχει κατεδαφιστεί αυτό. Πρέπει να έχει κατεδαφιστεί λόγω επικοινωνιότητας. Κατεδαφιστέο, είναι δάνειο κόμικο. Δεν υπάρχει αυτό το κτίριο. Αν θέλει να το δηλώσει κάποιος. Το δηλώνει στο κατεδαφίσεις. Δεν δηλώνει στο Κύριε Πρόεδρε, μία παράκληση. Θα μας τυπώσετε τις ερωτήσεις και θα τις στείλετε με mail τις διαδικτυακές. Εντάξει, και θα απαντήσουμε με mail και εμείς. Ευχαριστώ.